Γεια σας φίλοι μου, Billy Sport 8 εδώ μάγκες, και σήμερα θα κάνουμε ένα βίντεο που, όπως βλέπετε και από τον τίτλο, θα λέω τη γνώμη μου για την πρώτη αγωνιστική της Premier League. Θα κάνουμε μια ανάλυση για το πώς βλέπω εγώ τις ομάδες, τους παίκτες και όλα τα σχετικά. Οπότε κάντε like, subscribe, share και πάμε σε αυτό το σημερινό, πάμε στο βίντεο. Θα ξεκινήσουμε με το παιχνίδι της Liverpool εναντίον της Bournemouth που ήρθε 4-2. Το παιχνίδι ξεκίνησε με την 1 λεπτού σιγή για τη μνήμη του Diego Jota και του André Silva, που ήταν με μεγάλα κορεό από τους φιλάθλους της Liverpool. Το σκορ άνοιξε η νέα μεταγραφή της Liverpool, ο Εκιτρικέ. Ο Εκιτρικέ έχει καταγωγή από τη Γαλλία, αλλά ήρθε από την Eintracht Frankfurt στη Liverpool για 80 εκατομμύρια. Ο συγκεκριμένος ξεκίνησε την καριέρα του στην Rennes, μετά πήγε στην Paris, μετά πήγε στην Eintracht Frankfurt και τώρα είναι στη Liverpool. Το δεύτερο γκολ για τη Liverpool το έβαλε ο Cody Gakpo στο 49 και έκανε το 2-0. Όμως μετά ήρθε η περίπτωση του André Semenyo, του ποδοσφαιριστή της Bournemouth, που άλλαξε όλη την τροπή του παιχνιδιού. Μετά από μια επίθεση που δέχτηκε από έναν φίλαθλο της Liverpool, έβαλε δύο πολύ γρήγορα γκολ στο 64 και στο 76. Όμως ήρθε η περίπτωση μετά του Φεντερίκο Κιέζα, του Ιταλού που ανέστησε την καριέρα του. Τα τελευταία χρόνια είχε ξεχαστεί ο Φεντερίκο Κιέζα. Συγκεκριμένα, ενώ είχε βγει πρωταθλητής 2 φορές με τη Liverpool στην Ιταλία, ξεχάστηκε γιατί η φόρμα του άρχισε να πέφτει. Όμως σίγουρα πολλοί τον θυμάστε από αυτό. Spaghetti mafia, io vegano, shorty, where you from? She from Italia, tu vuoi beef, io non mangio maiale perché haram, haram, haram. Chiamo mia madre per dire che ho sputato nel culo la scena italiana. Και μετά στο 94 ήρθε ο Μοχάμετ Σαλάχ που τελείωσε το παιχνίδι. Συγκεκριμένα πιστεύω ότι η Liverpool ξεκίνησε πάρα πολύ καλά και ότι η πιο επιτυχημένη της μεταγραφή φέτος είναι ο Χιούγκο Εκιτρικέ. Μετά έρχεται ένα πολύ πιο βαρετό παιχνίδι, το παιχνίδι της Aston Villa με την Newcastle. Το μόνο highlight που είχε το συγκεκριμένο παιχνίδι ήταν η κόκκινη κάρτα του Κόνσα στο 66 που δεν έγινε κάτι. Η Newcastle, τώρα θα πω τη γνώμη μου, η Newcastle πιστεύω ότι για την περίπτωσή της άντεξε αρκετά καλά, γιατί την έχουν απορρίψει πάρα πολλοί παίκτες στη Newcastle για συμβόλαιο και έτσι έχει ένα πολύ πιο αποδυναμωμένο ρόστερ σε σχέση με πέρσι. Όμως άντεξε αρκετά καλά, οπότε νομίζω ότι αυτός που νικάει εισαγωγικά από το παιχνίδι είναι η Newcastle, διότι η Aston Villa ήταν και στην έδρα της. Θα πάμε τώρα σε ένα παιχνίδι που τους νοιάζει αρκετά τους Έλληνες. Το παιχνίδι της Brighton εναντίον της Fulham. Και για όσους ζουν κάτω από μια πέτρα και δεν ξέρουν γιατί νοιάζει τους Έλληνες, είναι διότι στην Brighton αγωνίζεται ο Χαράλαμπος Κοστούλας, όπου είναι η πιο ακριβή μεταγραφή που έφυγε από Ελλάδα για να πάει στο εξωτερικό όλων των εποχών, και ο Τζίμος, ο παλιός παίκτης του ΠΑΟΚ. Η Brighton άνοιξε το σκορ στο 55 με πέναλτι από τον Όρλι, αλλά στο 97 ο Μουνίθ ήρθε και έβαλε γκολ για την Fulham ώστε να βγει έστω από αυτό το παιχνίδι με έναν πόντο. Τώρα θα πω κάτι που μου πονάει να το πω, γιατί και εγώ είμαι Έλληνας όπως ξέρετε, αλλά νομίζω ότι αυτός που πήρε ουσιαστικά τη μεγαλύτερη νίκη από αυτό το παιχνίδι, σε εισαγωγικά πάντα, είναι η Fulham. Δεν πήρε το διπλό, αλλά μόνο ότι έφυγε από το παιχνίδι μέσα στην έδρα της Brighton, μια πολύ δυναμωμένη Brighton, και πήρε έστω μια ισοπαλία με γκολ στο τελευταίο λεπτό, είναι πάρα πολύ θετικό. Η Brighton, αν το καλοσκεφτείτε, δεν έβαλε κανονικό γκολ, έβαλε γκολ με πέναλτι, οπότε κερδάμε μικρό καλάθι. Τέλος πάντων, δεν νομίζω ότι είναι ένα πολύ καλό ντεμπούτε για Κοστούλα και Τζίμα που δεν έπαιξαν, αλλά είναι στην ομάδα, οπότε πάμε στο επόμενο. Πάμε σε ένα παιχνίδι που προσωπικά με χαροποιεί πάρα πολύ να βλέπω τέτοια πράγματα. Το παιχνίδι της Sunderland εναντίον της West Ham United. Με χαροποιεί διότι η Sunderland είναι μια από τις πιο ιστορικές αγγλικές ομάδες που δεν είχε να παίξει στην Premier League εδώ και 10 χρόνια
Και το ντομπούτο της ουσιαστικά στην Premier League είναι φανταστικό, διότι νίκησε με 3-0 τη West Ham. Δεν χρειάζεται να πούμε πολλά για αυτό το παιχνίδι, απλά 3-0, έτσι. Συνεχίζουμε. Πάμε σε ένα άλλο ουσιαστικά λίγο πιο εντάξει βέβαια το παιχνίδι, αλλά με νικητή και χαμένο. Την Tottenham εναντίον της Burnley, που εντάξει το περιμέναμε. Η Tottenham είναι πρωταθλήτρια του Europa League, νίκησε 3-0 την Burnley. Εν τω μεταξύ πριν είχαμε 2 συνεχόμενες ισοπαλίες και τώρα 2 συνεχόμενα 3-0. Τρελό, απλά το λέω. Ο πρωταγωνιστής του αγώνα ήταν ο Ρισάρλισον, όπου με 2 γκολ. Οπότε με 2 γκολ στο 10 και στο 60 έκανε το 2-0 και το παιχνίδι είχε ήδη τελειώσει, αλλά ήρθε και ο Μπρέναν Τζόνσον, ο παίχτης που έβαλε το μοναδικό γκολ στο τελικό του Europa League, και με άλλο ένα γκολ στο 66 έκανε το τελικό 3-0. Τώρα δεν χρειάζεται να πούμε ποιος είναι ο νικητής και ποιος ο χαμένος. Υπάρχει νικητής και χαμένος. Η Tottenham είχε μια πάρα πολύ καλή εμφάνιση. Η Burnley, εντάξει, το περιμέναμε, θα χάσει, οκ. Εγώ προσωπικά νομίζω ότι θα υποβιβαστεί κιόλας. Τέλος πάντων, πάμε στο επόμενο. Πάμε στο πιο τρελό παιχνίδι. Το παιχνίδι της Manchester City εναντίον της Wolves, που ήρθε με σκορ 4-0, τελείωσε. Η City έδειξε μια εικόνα που δεν έδειξε καθόλου πέρσι. Ο Χάλαντ με 2 γκολ, το πρώτο και το τρίτο, έκανε πάρα πολύ μεγάλη εντύπωση στους φιλάθλους της City ότι έπαιξε τόσο καλά, γιατί πέρσι δεν έπαιζε καλά. Όμως οι 2 νέες μεταγραφές της City, ο Reinders και ο Τσερκί, έκαναν ένα μεγάλο μπαμ και έδειξαν ότι μπορούν και αυτοί. Γιατί δεν καταστούν τον Kevin De Bruyne, έτσι. Μεγάλο είναι. Αυτά, οι Wolves δεν έκανε τίποτα, πάμε στο επόμενο. Εδώ θα μιλήσουμε με συνοπτικές διαδικασίες. Chelsea Crystal Palace 0-0. Δεν έδειξε κάποιος κάτι. Η Chelsea δεν φάνηκε σαν να είναι πρωταθλήτρια του Club World Cup, του Παγκοσμίου Κυπέλλου. Τέλος πάντων, το είπα πάρα πολύ γρήγορα. Συγγνώμη στους φιλούς της Chelsea της Crystal Palace. Δεν έγινε κάτι. Πάμε στο επόμενο. Συγγνώμη, αλλά δεν μίλησε πολύ. Πάμε στο επόμενο. Το επόμενο παιχνίδι είναι της Nottingham Forest του Βαγγέλη Μαρινάκη. Hey yo! Εναντίον της Brentford. Και η Nottingham Forest θα το κάνουμε σαν Chelsea εναντίον Crystal Palace με συνοπτικές διαδικασίες. Αποτελείωσε την Brentford με σκορ 3-1, με όλα τα γκολ να μπαίνουν στο πρώτο ημίχρονο από την Nottingham Forest και την Brentford να μειώνει με πέναλτι στο 78, οπότε δεν έκανε τίποτα. Πάμε στο επόμενο. Εδώ είμαστε στο τελευταίο παιχνίδι, το τελευταίο παιχνίδι που θα αναλύσουμε πολύ και το μόνο derby με 2 πάρα πολύ καλές ομάδες να αναμετρούνται μεταξύ τους. Την Manchester United εναντίον της Arsenal, μέσα στο Old Trafford. Συγκεκριμένα το παιχνίδι τελείωσε μόνο με 0-1. Η Manchester United με τις νέες της μεταγραφές πάλι δεν έκανε κάτι, αν και η αλήθεια είναι ότι οι νέες μεταγραφές έπαιξαν αρκετά καλά. Ο Ρικάρντο Καλαφιόρι τελείωσε τη Manchester United με σκορ 1-0. Όλα καλά, τελειώσαμε. Πάμε στο επόμενο. Τώρα δεν πάμε απλά στο επόμενο, πάμε και στο τελευταίο παιχνίδι που δεν θα το αναλύσουμε πολύ. Leeds εναντίον Everton. Ο Μέτσα στο 84 με πέναλτι έφερε την νίκη στη Leeds 1-0. Καμιά από τις δύο ομάδες, αν με ρωτάτε, δεν έπαιξε πάρα πολύ καλά, γιατί αν το σκεφτείτε και η Leeds με πέναλτι έβαλε τον γκολ. Αυτά. Και πριν τελειώσουμε, θέλω από εσάς να κάνετε like και subscribe. Κάντε αν θέλετε και share, αν σας αρέσει πολύ το βίντεο, σε κάποιον φίλο σας ή το δείξετε σε ένα μέλος της οικογένειάς σας. Αυτά από εμένα. Like, subscribe, share λοιπόν και ξέρετε τι θα πω. Ξέρετε. Γεια σας φίλοι μου, Billy Sport 8. Μόνο.